Ο καιόμενος. «Κοιτάξτε, μπήκε στη φωτιά», είπε ένας από το πλήθος. Γυρίσαμε τα μάτια γρήγορα. Ήταν στα αλήθεια αυτός που απόστρεψε το πρόσωπο όταν του μιλήσαμε και τώρα καίγεται, μα δεν φωνάζει βοήθεια. Διστάζω. Λέω να πάω εκεί, να τον αγγίξω με το χέρι μου. Είμαι από φύση μου φτιαγμένος να παραξενεύομαι. Ποιος είναι τούτος που αναλύσκεται περήφανος? Το σώμα του το ανθρώπινο δεν τον πονά? Η χώρα εδώ είναι σκοτεινή και δύσκολη. Φοβάμαι. Ξένη φωτιά μην την ανακατεύεις, μου είπαν. Όμως εκείνος καίγονταν μονάχος, καταμόναχος. Και όσο αφανίζονταν τόσο άστραφτε το πρόσωπο. Γινόταν ήλιος. Στην εποχή μας, όπως και σε περασμένες εποχές, άλλοι είναι μέσα στη φωτιά και άλλοι χειροκροτούν. Ο ποιητής μοιράζεται στα δυο. Φίλιππος. Εδώ στοχάζομαι δεν θα ξανάρθει ο Φίλιππος. Σε τούτη την ακίνητη κυβάδα. Πολλά του τάξαμε από λάφυρα και από σιρήνες. Μα εκείνος ήταν στραμμένος σ' άλλα οράματα. Μια απέραντη πατρίδα ονειρευότανε. Πού είναι το πρόσωπό σας? Το αληθινό σας πρόσωπο, μου φώναξε. Έφυγε κλαίγοντας, ανέβηκε τα λαμπερά βουνά. Ύστερα τα καράβια εφράξανε τη θάλασσα. Μαύρισε η γη και πήρε ένας κακός χειμώνας. Μαύρισε το μυαλό ένα μακρύ ποτάμι το αίμα. Δεν θα ξανάρθει ο Φίλιππος. Φυσάει απόψε δυνατά. Μεσάνυχτα στη Λάρισα το έρημο καφενείο. Η φάτσα του συναχωμένου γκαρσονιού τη νύχτα σαρωμένη. Φωτιές παντού και πυροβολισμοί. Μια πολιτεία φανταστική και ασάλευτη. Δέντρα πεσμένα στις οικοδομές. Ποιο είναι το δίκαιο του πολεμιστή? Ο αγώνας που σε πάει σ' άλλον αγώνα. Δεν θα ξανάρθει ο Φίλιππος. Αμετανόητος πάντα πείσμονε. Οι σκοτεινές ημέρες του φταίγαν, τα ερειπωμένα πρόσωπα. Το αίμα του ακούγοντας ανέβηκε τα λαμπερά βουνά. Και απόμεινα μονάχος περπατώντας και σφυρίζοντας μέσα στην κούφια Λάρισα. Και τότε, ως τη Μακεδονία βαθιά, σαλεύοντας η μη κλειστή μες στο πρατή φεγγάρι του χειμώνα, μιλώντας μόνο περί σώματος, η χειρευάμενη κυρία Πανδώρα, πέθανε χτυκιάρης ο άντρας της, τις μέρες του 44. Ελπίνορ. Τοπίο θανάτου. Η πετρωμένη θάλασσα, τα μαύρα κυπαρίσια, το χαμηλό ακρογιάλι ρημαγμένο από τα λάτι και το φως, τα κούφια βράχια, ο αδυσόπιτος ήλιος απάνω και μήτε κύλισμα νερού, μήτε πουλιού φτερούγα, μονάχα απέναντι αρετήρωτη πηχτή σιγή. Ήταν κάποιος από τη συνοδεία που τον αντίκρισε, όχι ο πιο γέροντας. «Κοιτάξτε, ο Ελπίνορ πρέπει να είναι εκείνος». Εστρίψαμε τα μάτια γρήγορα. Παράξενο πως θυμηθήκαμε αφού είχε η μνήμη ξεραθεί σαν ποταμιά το καλοκαίρι. Ήταν αυτός ο Ελπίνορ πράγματι στα μαύρα κυπαρίσια, κυφός από τον ήλιο και τους στοχασμούς, σκαλίζοντας την άμμο μακροτηριασμένα δάχτυλα. Και τότε τον εφώναξα με μια χαρούμενη φωνή. «Ελπίνορα, Ελπίνορα, πώς βρέθηκες ξάφνου σε αυτή τη χώρα? Είχες τελειώσει με το μαύρο σίδηρο μπηγμένο στα πλευρά, τον περσινό χειμώνα. Κι είδαμε στα χείλη σου το αίμα πηχτό, καθώς εστέγνωνε η καρδιά σου δίπλα στου καρμού το ξύλο. Με ένα κουπί σπασμένο σε φυτέψαμε στην άκρη του γυαλού, να ακούς του ανέμου το μουρμούρισμα, το ρόχθο της θαλάσσης. Τώρα πώς είσαι τόσο ζωντανός?
Πώς βράθηκες σε αυτή τη χώρα τυφλός από την πίκρα και τους στοχασμούς. Δεν γύρισε να δει, δεν άκουσε και τότε πάλι εφώναξε βαθιά τρομάζοντας. Ελπίνορα που είχες λαγού μαλλί για φυλαχτάρι κρεμασμένο στο λαιμό σου. Ελπίνορα χαμένες στις απέραντες παράγραφους της ιστορίας. Εγώ σε κράζω και σαν σπήλαιο αντιλαλούν τα στήθια μου. Πώς ήρθες, φίλε αρωτημέ, πώς μπόρεσες να φτάσεις το κατάμαυρο καράβι που μας φέρνει περιπλανόμενους νεκρούς κατά τον ήλιο. Αποκρίσου. Αν η καρδιά σου επιθυμεί μαζί μας να έρθεις, αποκρίσου. Δεν γύρισε να ειδεί. Δεν άκουσε, ξανάδεσε η σιωπή τριγύρω. Το φως σκάβοντας ακατάπαυστα βαθούλωνε τη γη. Η θάλασσα, τα κυπαρίσια, το ακρογιάλι πετρωμένα σε ακινησία θανατερή. Και μόνο αυτός ο Ελπίνορ, που τον γύραβαμε με τόση επιμονή μες στα παλιά χειρόγραφα, τυραννισμένος από την πίκρα της παντοτινής του μοναξιάς, με τον ήλιο να πέφτει στα κενά των στοχασμών του, σκαλίζοντας τυφλός την άμμο μακροτηριασμένα δάχτυλα, σαν όραμα έφευγε και χάνονταν αργά, στον αδιανό χωρίς φτερά, χωρίς ηχό γαλάζιο εθέρα. Νεκρόδικος. Δάκρυα πολλά με καίγανε. Μονάχος κι έγραφα. Τι ήμουν εγώ, μιλώντας έτσι με χρόνια και χρόνια ζωντανεύοντας χαμένα πρόσωπα. Και απ' τα παράθυρα έμπαινε δόξα χρυσό σκοτεινιασμένο φως. Τριγύρω μπάγκοι και τραπέζια και παράθυρα καθρέφτες ως τον κάτω κόσμο. Κι ήρθανε ο ένας με τον άλλο ξεπεζεύοντας, ο Πόρπορας, ο Κονταξής, ο Μάρκος, ο Γεράσιμος. Μια σκούρα πάχνη τάλογα. Κι η μέρα όπως ελόξευε σε μουδιασμένο εθέρα, ήρθανε ο Μπίλιας, ο Γουρνάς, η ύφτη γραμμένη στο μισόφωτο και ο Φάκαλος. Βαστούσανε το μαντολίνο, την κιθάρα, τον αυλό. Στον ήχο αλάφραινε η ψυχή. Το σπίτι μέσα εμύριζε παντού βροχή και ξύλο. Κι άναψαν. Μονάχα που άναψαν ζεστή φωτιά να πυρωθούν, χαρούμενα τους φώναξα. Ήρθε ο Σαρής, ο Τσάκωνας, ήρθε ο Φαρμάκης, ο Τορέγας, το μούτρο του ξινό, σημαδεμένο από τη βογιά, στην άκοβα στο κάστρο εσκάλιζε το χώμα με τα νύχια του. Ματώσανε, μου μίλησε για την ακολασία και το μαρτύριο, τόσο σκοτεινός που τρόμαξα, βυθώντας πήρα τον κατήφορο. Πήραμε τον κατήφορο, στάχτη παντού. Καμένο χώμα σίδερο πάνω στις πόρτες σε ένα μαύρο χ. Και το ξέρεις εδώ πέρασε ο θάνατος, μέρες και νύχτες με τα πολυβόλα που θερίζαμε και άκουγες όχ και τίποτα άλλο. Κι ήρθανε πολλοί. Μπροστά τους ο Τζανής, ο Παπαρίζος, ο Ελεμίνογλου. Πιο πίσω ο Λαζαρίδης, ο Φλασκής, ο Κωνσταντόπουλος. Σε τι εκκλησίες τους διάβασαν, τους θάψανε. Κανείς δεν ξέρει σε τι χώματα. Τότε τον βοήθησα να βγει. Πεσμένο στο χαντάκι ανάσκελα, τον κράτησα και μου έμεινε στα χέρια. Η γυναίκα του τον όλο μήνα μύριζε χορτάρι, χαμηλά στον κήπο από μεσήμερο της μίλησα που πέθανε. Γιωμάτο σκοτεινό κορμί, πάνω στο στήθος μου κλαψούριζε. Νύχτα καιρό τα δάση λάμπανε, κι οι ρίζες λάμπανε, η φωνή δεν έζησε χρόνια και χρόνια και φεγγάρι φεγγαρόφωτο. Μέρες κλειστές πέτρα πυργώθηκε ο χειμώνας, δίχως ήλιο δύσκολος τον άκουσα. Το χτύπο και τον άλλο χτύπο εχάραζε και σπάσαν τις πόρτες και μας είδανε δίχως ανάσα. Εδώ θα περιμένετε. Και χάραζε ένα τόσο φως. Ήρθανε γέροι και παιδιά. Μες στα φτενά τους ρούχα πώς αντέξανε. Πώς μεγαλώσανε σε τόση φρίκη τα παιδιά. Οι γέροι τρίζοντας, ψηλότεροι από το σώμα τους. Και τα παιδιά βαστώντας το τσεκούρι, το μαχαίρι, το μπαλντά, στα μάτια τους η καταφρόνια και η φοβέρα, μήτε μίλησαν.
φαντάκια σκουπιδότοποι. Μαύρες μανάδες ολογίζοντας, ποιον σκότωσες εσύ, ποιον σκότωσες εσύ, πόσους σκότωσανε. Τόσο αίμα, και τα χέρια του Λουκά κι άλλα κομμένα σύριζα τα βρίσκαμε στη ρηματιά μετά από μήνες, φεύγοντας σήμερα εδώ, τη νύχτα αλλού, φωνιάδες, καταδότες, κλέφτες και μοιχοί, φαντάροι, χωροφύλακες, νοικοκυρέ και μαγαζάτορες, κι άλλοι πολλοί καβάλα στον καιρό, κι ανάμεσα κορίτσια του χαμού ξεπόρτισαν. Ο πυρετός η πείνα εστάθηκαν στον τοίχο, εφύσαγε κακός αέρας κι ήρθανε. Γλίτσα και η φανή γλυκομιλιές. Ήρθανε η ντόνακι να ανάψει δε σαν άχερο, η Ελένη ακόμα χλώ το χνούδι της. Δάφνες αγράμπρες μυρτιές, μικρή χαμένη ποτάμι. Και ένα πρωί, το δέντρο το πρωί που ξύπνησα ήταν όλο πράσινο. Τόσο πολύ τα αγάπησα που ανέβηκε στον ουρανό. Και εκεί ήρθανε πουλιά της ευφροσύνης, του ήλιου, γιόμισαν τον τόπο με φτερά και χρώματα, περλεκαμοί και άλλα παράξενα σειράδες, τσιλαμίχδες, κόρτσι και νυφούλες και δώρα του Θεού, χαρούμενα πουλιά, σπαθίζοντας συνέχεια το γλαυκό και ανάμεσά τους ήρθαν ο Γιάννης ο Μακρύς, ο Πέτρος ο Καλίνικος, ο Γιάννης ο Κουτσένοντας. Καθίσαμε στα νάχωμα, έβγαλε το σουγιά το Ρούσκας, έκοβε το χόρτο, μόλις φύτρωνε, και ο κάμπος καταχνιά. Και ερχόταν άνοιξη, την άκουγες, μια πόρτα και το ξύλο της εμύριζε ουρανός. Ήρθαν οι μέρες του 44 και οι μέρες του 48. Και από την Πελοπόννησο ως τη Λάρισα, βαθύτερα ως την Καστοριά, πάνω στο χάρτη μαύρο μόλεμα η Ελλάδα σύντομη ανασένοντας. Πάσχα στην Έλληνη Κοζάνη μετρηθήκαμε, πόσοι έμειναν ψηλά, πόσοι κατέβηκαν πετράκ, παδί, κατήφορος, το σκοτεινό ποτάμι. Βαστώντας τον τουφέκι του σπασμένο ήρθε ο Προσώβας, ο Μπακρισόρης, ο Αλαφούζος, ο Ζεργός. Στη σύναξη ζυγώσανε, κοιτάξτε φώναξα, κοιτάξαμε. Το φως πλημμύρα, ο καρποφόρος ήλιος, μνήμη των αφανών. Τα χρόνια πέρασαν, ασπρίσαμε τους έλεγα. Ήρθε ο Τζεπέτης, ο Ζαφόγλου, ο Μαρκουτσάς. Τροφήκανε στον πάγκο και στην άκρη ο Κωνσταντίνος έτσι νοσηλεύοντας το πόδι του. Σιγά σιγά οι φωνές γαλήνεψαν. Σιγά σιγά όπως ήρθανε χαθήκανε. Πήρανε το λαγκάδι αέρας, χάθηκαν. Στερνή φορά τους κοίταξα, τους φώναξα. Στο χώμα εχώνευε η φωτιά και από τα παράθυρα έμπαινε. Πώς με ένα αστέρι η νύχτα γίνεται πλωτή. Πώς μες στην έρημη εκκλησιά, μ' πολλά, στολίζεται ο ανώνυμος, μυρώνεται ο νεκρός.